Λοιπόν, πάμε για κάτι που ενδιαφέρει πολύ τους μαθητές που ξεκινήσαν φέτος φλογέρα και οπωσδήποτε θέλουν να μάθουν τα χριστουγεννιάτικα κάλαντα και να προλάβουν να τα έχουν καταφέρει μέχρι εκείνη τη μέρα. Είναι κάτι που είναι ούτε εύκολο ούτε δύσκολο. Κανονικά θα το πηγαίναμε πιο αργά. Αλλά άμα κάποιος θέλει πολύ και μελετάει, μπορεί να το καταφέρει. Έχουμε μείνει μέχρι τώρα σε ασκήσεις και τραγουδάκια που αφορούν μόνο στο ένα χέρι. Το αριστερό μας που δουλεύουμε κυρίως το σι, το λα και το σολ. Και σε κάποιες άλλες μικρές έτσι ασκησούλες σας είχα δείξει αυτή την κίνηση που σας την είχα ονομάσει το ψαλίδι. Εντάξει, σαν ψαλίδι είχαμε πει. Που φεύγουμε από την πρώτη τρύπα, την αφήνουμε, ενώ συνήθως είχαμε πει ότι δεν κουνιόμαστε από την πρώτη τρύπα, ό,τι και να κάνουμε. Γι' αυτό εδώ την αφήνουμε και πάμε στη διπλανή με άλλο δάχτυλο όμως. Δεν είναι ότι μετακινώ αυτό το δάχτυλο και πάω δίπλα, όχι. Αλλάζω και τρύπα και δάχτυλο και μετά επιστρέφω πάλι. Εντάξει, είπαμε το κάθε δάχτυλο έχει τη δική του τρύπα, δεν μπορεί να πάει σε άλλη τρύπα. Ένα δάχτυλο, το καθένα έχει τη θεσούλα του. Έχουμε λοιπόν αυτό. Επίσης, σας έδειχνα για να βάζετε το σωστό χέρι εδώ που είναι το αριστερό και να μην, επειδή σας έρχεται αυτόματα να βάλετε το καλό σας χέρι, ας πούμε, το δυνατό σας χέρι εδώ. Όχι, βάζουμε το αριστερό γιατί θα χρησιμοποιήσουμε το δεξί μας μετά. Γι' αυτό σας έδειξα τον κούκο που είναι εύκολος ο κούκος, εντάξει, και μαθαίνουμε να λέμε σολ μη για να συνηθίζουμε. Λέμε λοιπόν, βλέπουμε πια εδώ πώς το χρησιμοποιούμε. Για τα κάλαντα των Χριστουγέννων λοιπόν. Χρησιμοποιούμε και τα δύο χέρια και ξεκινάμε με τις τρεις τρύπες, το σολ, που το έχουμε μάθει από τα ζεστά καρβέλια που λέμε σι, λα, σολ. Ωραία. Ξεκινάμε από το σολ και λέμε σολ, σηκώνω, λα, σηκώνω, σι και κάνω το ψαλίδι μου. Αυτό λοιπόν το ψαλίδι που αλλάζω τρύπα και την ελευθερώνω την πρώτη λέγεται ντο, αλλά είναι το ψηλό ντο. Το ντο της σκάλας, το 8ο σκαλί, ντο, ρε, μη, φα, όλα, σι, ντο, το ψηλό λοιπόν και λέμε. Να το λοιπόν η αρχή, καλή είναι σπε, εκεί έχουμε μείνει, σολά, σι, ντο και μετά ξανακάνω ψαλίδι και γυρίζω στο σι που το ξέρω το σι, σολά, σι, ντο, σι και τι κάνω μετά. Αρχίζω και βάζω δαχτυλάκια και προσθέτω σι, λα, σολ και ήρθε η ώρα του δεξιού χεριού, ένα-ένα πάλι. Φα, μη. Εντάξει, αυτό είναι το πρώτο μέρος. Ξαναλέω λοιπόν. Και έχω μένει στο μη, που είναι 3 και 2, όπως κάνουμε και στον κούκο. Είδατε, όλα ενώνονται. Οι γνώσεις που αποκτούμε τις χρησιμοποιούμε παντού. Λοιπόν, έχω μείνει στο μη και τώρα θέλω να πω λα, σολ, φα, μη, ρε. Κατεβαίνω τη σκάλα λοιπόν. Λα, σολ, φα, μη, ρε. Όπως κατεβαίνω τη σκάλα, έτσι το κάνω και στη φλογέρα. Έχω δύο τρύπες λα. Θα τα βάλω τα δαχτυλάκια μου μέχρι και αυτό εδώ. Λέω λοιπόν λα, σολ, φα, μη, ρε. Κατέβηκα λοιπόν. Και τώρα τι θα κάνω, τελευταία πράξη. Ανεβαίνω τη σκάλα. Όχι από το ντο, όχι, από το ρε. Το ρε λοιπόν είναι 3 από το ένα χέρι, 3 από το άλλο. Ολόιδια. 1, 2, 3, δείκτης μέσος παράμεσος. Το άλλο χέρι ολόιδιο, δείκτης μέσος παράμεσος. Οι αντίχειρές μου, κοιτάξτε, ο ένας κάνει καλή και σοβαρή δουλειά, κλείνει την πίσω τρύπα, ο άλλος στηρίζει. Εδώ. Έχω μείνει λοιπόν στο λα, σολ, φα, μη, ρε και πάω για το τέλος, εντάξει, και λέω ρε, μη, φα, τα διώχνω ένα-ένα, φεύγουν, ρε, μη, φα, σολ, μένω με το αρχικό μου χέρι που το ξέρω, σολ, λα, αλλά μέχρι εκεί θα μείνω, δεν θα ανέβω κι άλλο, είναι σαν να είμαι αναποφάσιστο, σολ, λα, σολ, ξανακατεβαίνω, ξανανεβαίνω, λα,
ξανακατεβαίνω σολ. Εντάξει, πάμε λοιπόν. Έχουμε πει σολ, λα, σι, ντο το ψαλίδι, ξανά ψαλίδι, σι, λα, σολ. Έρχεται η ώρα του άλλου χεριού, βάζω πρώτα το ένα δάχτυλάκι, βάζω και το άλλο, σι, λα, σολ, φα, μι. Από το μι μένω με τα δύο δάχτυλα, το λα που το ξέρουμε και λέω και προσθέτω και θα βάλω ένα-ένα. Λα, σολ, φα, μι, ρε. Μένω εδώ, ολόιδια, σηκωμένα τα μικρούλια μου, οι αντίχειρες πίσω, όλα έτσι, λα, σολ, φα, μι, ρε. Και αρχίζω την ανάβαση και λέω ρε, μι, φα, σολ, λα, σολ, ανεβαίνω. Ξανά, λα, σολ, μι, φα, σολ, λα, σολ, λα, σολ. Εντάξει, το δείχνω γρήγορα πρώτα. Όταν λέμε τα κάλαντα, τα λέμε 5 ή 6 φορές. Λοιπόν, πάμε μία σε πιο αργό. Τόσο αργά θα μελετάτε και μετά θα πάτε για το πιο γρήγορο. Εντάξει, άμα δεν τα καταφέρετε δεν πειράζει, μόλις έχετε ξεκινήσει. Απλά είναι κάποια παιδιά που είναι ανυπόμονα. Οπότε είπα να γυρίσω αυτό το βίντεο, μήπως και θέλουν να δουλέψουν εντατικά για να καταφέρουν να πούνε φέτος τα κάλαντα με τη φλογέρα τους. Καλή επιτυχία!